αγωνίας των κατοίκων της Νότιας Καριστίας, μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας πρώτα απ' όλα απέναντι στην Τρόικα, απέναντι σε αυτούς που θέλουν να αρπάξουν τη γη μας, απέναντι σε αυτούς οι οποίοι εμφανίζονται ως δίθεν δανειστές και θέλουν να πάρουν ως υποθήκη τη δική μας τη γη. Χαιρετίζουμε τον αγώνα των κτηνοτρόφων, των γεωργών, των μελισσοκόμων, οι οποίοι θέλουν να υπάρξει πραγματική ανάπτυξη στον τόπο μας, να αναπτυχθεί ο πρωτογενής τομέας, να έχουμε προοπτικές για το μέλλον. Χαιρετίζουμε τον αγώνα όσων ασχολούνται με τα θέματα του τουρισμού, σε μια περιοχή η οποία έχει τουριστική ανάπτυξη, σε μια περιοχή η οποία μπορεί ακόμη περισσότερο να αναπτυχθεί. Χαιρετίζουμε τον αγώνα των ιδιοκτητών, οι οποίοι έχουν τη δικιά τους γη και οι οποίοι δεν θέλουν, δεν δέχονται, δεν αποδέχονται αυτό που πάει να κάνει η ελληνική πολιτεία, να τους αρπάξει τη δικιά τους γη, να εμφανίσει τη δικιά τους γη ως δίθεν δασική και εν συνεχεία να την περάσει στο ΤΑΙΠΕΔ προκειμένου να ξεπουληθεί στους δανειστές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Χαιρετίζουμε τον αγώνα όσων θέλουν να υπάρξει πραγματική ανάπτυξη στον τόπο μας, αλλά δεν θέλουν να υπάρξει κατάκτηση των οροσειρών, των βουνών μας από τις βιομηχανίες των αιωλικών πάρκων, οι οποίοι αντί πινακίου φακής θέλουν να εγκατασταθούν. Καταλαμβάνουν ήδη τις βουνοκορφές σε όλη την Ελλάδα, εγκαθίστανται αυθαίρετα και παλεύουν δήθεν για την ανάπτυξη, ενώ επί του πρακτέου αυτό που κάνουν είναι να τσεπώνουν τις επιδοτήσεις. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό που με φέρνει κοντά σας είναι να συμπαρασταθώ στο δικό σας αγώνα και να σας πω ότι από αύριο το θέμα θα έρθει στην Ευρωβουλή. Θα θέσουμε το θέμα άμεσα να πάρει τις ευθύνες της η Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι οι επιδοτήσεις που δίνονται είναι από το ΕΣΠΑ, είναι χρήματα ευρωπαϊκά και οφείλουν να μας πούν υπάρχει σύστημα Natura στην περιοχή που υποτίθεται ότι προστατεύεται από τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να ξεκαθαρίσουν αν είναι με τους κατοίκους, αν είναι με τους πολίτες, αν είναι με την Ελλάδα ή αν θέλουν να είναι με τις πολυεθνικές, αν θέλουν να είναι με αυτούς οι οποίοι θέλουν να αρπάξουν τη γη μας, αν θέλουν να επιδοτούν αυτούς που πραγματικά νομίζουν ότι θα κάνουν ό,τι γουστάρουν στην Ελλάδα. Διότι πρέπει να έρθει η ώρα της αλήθειας και να τοποθετηθούν υπεύθυνα. Άρα λοιπόν το πρώτο που θα γίνει από την πλευρά τη δικιά μου, γιατί έχω πει εγώ στην Ευρωβουλή παίζω Εθνική Ελλάδος, δεν παίζω κομματική πολιτική και παλεύουμε για τον ελληνικό λαό. Θα θέσουμε λοιπόν το θέμα με ερώτηση στην ίδια την Κομισιόν. Και δεύτερον, σας καλώ εσάς τους ίδιους να απευθυνθείτε στην Επιτροπή Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, εκεί που φέραμε πολλά θέματα για να υπάρξει η παρουσία η δικιά σας, η παρουσία των κατοίκων της Νότιας Καριστίας, να ακουστεί στην Ευρωβουλή και να πει τέρμα το καλαμπούρι, δεν θα επιτρέψουμε η δική μας γη να την αρπάξουν οι μεγάλες πολυεθνικές. Αυτός ο αγώνας θα δοθεί και θα δοθεί ενωμένος από όλους μας. Αλλά να ενημερώσουμε πολύ απλά τι θα συμβεί, διότι μερικοί δεν το πιστεύουν. Αυτό λοιπόν που πρόκειται να γίνει είναι να διαμορφωθούν αιωλικά πάρκα τα οποία θα παράγουν 800 ΜΒ. Δηλαδή θα παράγουν διπλάσια ηλεκτρική ενέργεια από το εργοστάσιο εδώ στο Αλιβέρι. Καταλαβαίνετε τι θα συμβεί, διότι το Αλιβέρι παράγει 400 ΜΒ. Δεύτερον, η Δανία, που θεωρείται η χώρα που έχει τις περισσότερες αγερμογεννήτριες, παράγει αιωλική ενέργεια 5.000 ΜΒ. Δηλαδή όλη η Δανία παράγει αυτή την μεγάλη ενέργεια. Και εδώ θα δημιουργηθούν εγκαταστάσεις που θα παράγουν περίπου 20% ρεύματος που αντιστοιχεί στη Δανία. Εδώ θα γίνει ένα μεγάλο εργοτάξιο, ένα μεγάλο εργοστάσιο, ένα βιομηχανικό πάρκο στην ουσία. Αλλά τίποτε δεν είναι τυχαίο. Όπως τυχαίο δεν ήταν ότι πριν 40 χρόνια ήθελαν να κάνουν ένα εργοστάσιο πυρηνικής ενέργειας. Η περιοχή αυτή
Είναι περιοχή που δίνει ευκαιρία σε αυτούς που θέλουν, χωρίς να βάλουν φράγκο, να έρθουν να παριστάνουν τους δίθεν επενδυτές. Πρώτον, οι επενδύσεις αυτές σε εισαγωγικά επιδοτούνται με 40% από το πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Δηλαδή παίρνουν χρήματα τα οποία μπορούν να πάνε για την ανάπτυξη του πρωτογενή τομέα, για την ανάπτυξη της χώρας. Δεύτερον, η αιωλική ενέργεια επιδοτείται από όλους μας και είναι μέσα στα τιμολόγια της ΔΕΗ. Και η πρόταση που υπάρχει είναι να αυξηθεί 4 φορές αυτή η επιδότηση. Αν οι κύριοι αυτοί θέλουν να παριστάνουν τους επενδυτές, τους προκαλούμε να κάνουν αυτό που αποφάσισαν πριν λίγες μέρες στη Γερμανία. Να δεχτούν να κάνουν την επένδυσή τους χωρίς καμία επιδότηση. Χωρίς καμία επιδότηση. Ούτε του ρεύματος, ούτε από το ΕΣΠΑ. Αλλιώς είναι τζάμπα μάγκες. Εμφανίζονται ως δίθεν επενδυτές. Από εκεί και πέρα αυτό που θα συμβεί είναι και το εξής. Γιατί διαλέγουν αυτή την περιοχή? Διότι εδώ είναι πολύ κοντά στο να μεταφέρουν χωρίς να επενδύουν την μεταφορά της ενέργειάς τους είτε στο Αλιβέρι είτε στο εργοστάσιο της ΔΕΗ στο Σούνιο. Και είναι πολύ κοντά στην Αθήνα, διότι αυτό είναι το θέμα. Ότι θέλουν εδώ να συγκεντρωθεί το 50% της αιωλικής ενέργειας παραγωγής της χώρας, διότι είναι δίπλα στην Αθήνα. Αυτοί είναι οι μεγάλοι επενδυτές. Αυτοί είναι που υποτίθεται θα φέρουν την ανάπτυξη. Λέμε λοιπόν τα εξής απλά πράγματα. Πρώτον, η ενέργεια και το νερό είναι δημόσια αγαθά και θα πρέπει να παραμείνουν υπέρ του ελληνικού λαού με δημόσιο χαρακτήρα. Δεύτερον, θα ξέρετε πολύ ότι η πρώτη που ξεκίνησε την παραγωγή αιωλικής ενέργειας ήταν η ΔΕΗ από τη δεκαετία του 80. Και όμως η ΔΕΗ έχει σήμερα μόνο το 3%. Γιατί? Διότι τα συμφέροντα δεν ήθελαν να υπάρχουν δημόσιες παρεμβάσεις στο θέμα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Και έχουν πάει όλα στους ιδιώτες. Αλλά επειδή οι ιδιώτες είναι ταυτόχρονα ορισμένοι εξ αυτών και δανειστές, μία εκ των εταιριών είναι η κρατική ΔΕΗ της Ιταλίας. Δηλαδή οι ξένες κρατικές εταιρείες να μπορούν εδώ να παράγουν ρεύμα, να έχουν τη στρατηγική σημασία την ώρα που η δικιά μας κρατική εταιρεία να μην μπορεί να το κάνει αυτό. Μια ΔΕΗ που έχετε δει πλέον ότι ξεπουλιέται, το 17% των μετοχών της θα πάει στο ΤΑΙΠΕΔ για ξεπούλημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, διότι όλοι πρέπει να ξέρουμε την πραγματικότητα. Πρώτον, όλοι υποστηρίζουμε ότι πρέπει να έχουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δεύτερον, θέλουμε η ενέργεια να παραμείνει δημόσιο αγαθό. Τρίτον, δεν μπορείς να κάνεις υπερσυγκέντρωση παραγωγής ανανεώσιμων πηγών μόνο σε μία περιοχή. Τέταρτον, λένε ότι τα αιωλικά πάρκα πραγματικά μειώνουν δήθεν τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Δεν λένε όλη την αλήθεια. Οι μελέτες στη Δανία έχουν δείξει ότι τέτοια μείωση δεν έχει γίνει. Δεύτερον, για να λειτουργήσουν αυτές οι ανεμογεννήτριες θα πρέπει να έχουν και μία στήριξη, ένα backup. Δηλαδή από τι? Από τις κλασικές μονάδες λειτουργίας ηλεκτρικής ενέργειας που γίνεται είτε με τον λιθάνθρακα είτε με άλλο τρόπο. Άρα λοιπόν πίσω από κάθε παραγωγή αιωλικής ενέργειας προϋποτίθεται η λειτουργία των κλασικών εργοστασίων ηλεκτρικής ενέργειας. Άρα λοιπόν δεν έχουμε αυτή τη μείωση η οποία εμφανίζεται στα θέματα αυτά. Επομένως, τι πρέπει να γίνει? Πρέπει πρώτα απ' όλα να αποφασιστεί ότι δεν είναι δυνατόν σε μία περιοχή όπως είναι η Νότια Καριστία να συγκεντρωθεί όλη η παραγωγή αιωλικής ενέργειας. Αυτό είναι απαράδεκτο. Με βάση την αρχή της επικουρικότητας σε κάθε περιοχή να υπάρξει η αντίστοιχη παρέμβαση και στήριξη. Και το είπατε εσείς, το είπαν οι φορείς. Ό,τι έγινε, έγινε. Τέρμα. Τέρμα το καλαμπούρι. Από εδώ και πέρα δεν προχωρεί τίποτα. Είμαστε αποφασισμένοι να αγωνιστούμε, να σταματήσουμε αυτή την απαράδεκτη κατάσταση.
Δεύτερον, εφόσον υπάρχει σύστημα Natura, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι δεν μπορεί να γίνουν τέτοιες παρεμβάσεις. Αλλά και αν είναι να γίνουν, πρώτη προϋπόθεση είναι να μην υπάρχει άλλη εναλλακτική λύση. Μα εναλλακτική λύση υπάρχει σε πάρα πολλές περιοχές και σε όλη την Ελλάδα. Και οι κύριοι αυτοί ας επενδύσουν των δίθεν πακτολό χρημάτων που έχουν σε άλλες περιοχές, σε απομακρυσμένες περιοχές, σε απομακρυσμένες βουνοκορφές και να πληρώσουν και το κόστος μεταφοράς. Όχι να τα εγκαταστήσουν εδώ για να τραβήξουν μια γραμμή δίπλα που έγινε μικρή η απόσταση για να μεταφέρουν την ενέργεια. Από εκεί και πέρα λέει ο νόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να υπάρχουν λόγοι δημοσίου συμφέροντος που θα επιτρέψουν αυτή την καταστροφή της περιοχής. Και τέτοιοι λόγοι ιδιωτικού συμφέροντος δεν υπάρχουν. Υπάρχουν λόγοι ιδιωτικού συμφέροντος, το οποίο είναι αντίθετο με το δημόσιο συμφέρον, είναι αντίθετο με όλο τον αγώνα που δίνουμε. Επομένως θεωρώ ότι αυτές οι πληροφορίες είναι αρκετά χρήσιμες αυτή τη στιγμή για όλους μας. Επιπλέον λένε ότι τα αιωλικά πάρκα προσφέρουν θέσεις εργασίας, με μια μικρή διαφορά, ότι προσφέρουν θέσεις εργασίας στα κράτη που παράγουν τις τουρμπίνες και τις ανεμογεννήτριες. Δηλαδή στη Δανία, εκεί παράγονται οι θέσεις εργασίας. Και οι θέσεις εργασίας εδώ είναι ελάχιστες για τη λειτουργία τους, παρά μόνο ως φάση εγκατάστασης. Άρα λοιπόν θα διαλυθεί ο τουρισμός, θα διαλυθεί η αγροτική οικονομία, η κτηνοτροφία, οι μελισσοκόμοι μας, όσοι παράγουν εισόδημα σε αυτή την περιοχή. Και φυσικά θα έχουμε και το κίνδυνο και για πυρκαγιές, εφόσον αυτό το δίκτυο θα είναι 100 χιλιόμετρων, αν δεν κάνω λάθος, 130 χιλιόμετρων, και θα υπάρχουν αυξημένοι όλοι αυτοί οι κίνδυνοι. Δεν είναι δυνατόν να δεχτούμε την οπτική και ηχητική όχληση, τη βιομηχανοποίηση του ελληνικού τοπίου και τη διάλυση της περιοχής. Ερχόμενος εδώ, συνάντησα κάποιους φίλους οι οποίοι είναι από την Άνδρο και μου είπαν ότι και εκεί δίνουν αγώνα, διότι ο αγώνας είναι κοινός, ο αγώνας είναι του ελληνικού λαού. Δεν θα επιτρέψουμε να αρπάξουν οι δανειστές στη γη μας. Δεν θα επιτρέψουμε η ενέργεια να περάσει στα χέρια των ιδιωτών. Δεν θα επιτρέψουμε οι επιδοτήσεις του ΕΣΠΑ να πάνε σε τέτοιες διαδικασίες. Θέλουμε λοιπόν και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά αυτές θα είναι ισορροπημένες με μικρές μονάδες υπέρ της τοπικής κοινωνίας, μονάδες που θα στηρίξουν το εισόδημα κάθε περιοχής. Και όπως λέμε και είπατε, εδώ έγιναν αρκετά. Άρα λοιπόν χαιρετίζουμε αυτό τον αγώνα που τον θεωρούμε σημαντικό. Καλούμε όλους τους πολίτες της περιοχής να στηρίξουν τον αγώνα της Συντονιστικής Επιτροπής, να της δώσουν δύναμη, γιατί ο αγώνας είναι κοινός, ο αγώνας είναι όλων μας. Και εγώ από την πλευρά μου το ξαναλέω, από αύριο στις Βρυξέλλες το θέμα της Νότιας Χαριστίας θα είναι στην πρώτη γραμμή. Παλεύουμε ενωμένοι, παλεύουμε για τη Νέα Ελλάδα, δεν θέλουμε οι δανειστές να αρπάξουν τη γη μας. Καλή δύναμη σε όλους, καλό μας αγώνα, πάμε ενωμένα και δυνατά. Ευχαριστώ. Η νίκη η φέρνει ο αγώνας. Η νίκη η φέρνει ο αγώνας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την αγωνιστική συμμετοχή του κυρίου Νότι Μαριά, του Ευρωβουλευτή, στην σημερινή μας συγκέντρωση. Είναι ευκαιρία, μου κάνει ωραία πάσα για να διαβάσω το μήνυμα από τον Δήμαρχο Πάρου.